ευχαριστούμε ένα θερμό χειροκρότημα για αυτά τα παιδιά. Νομίζω ότι τους αξίζει. Τώρα πια είναι η σειρά του κατηχητικού σχολείου Σοφάδων που θα μας παρουσιάσει ένα θεατρικό, ένα σκέτς, το οποίο εκφράζει το πραγματικό νόημα της γνωστής εντολής Παλαιάς Διαθήκης «Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου», που αφορά τον σεβασμό των παιδιών προς τους γονείς τους. Ειδικότερα προβάλλεται η αφοσίωση στη μάνα, της οποίας η ευχή συνοδεύει το παιδί σε όλη τη ζωή του. Και αμέσως μετά ακολουθεί και ένα μικρό τραγούδι. Να τους υποδεχτούμε, παρακαλώ. Και να ετοιμάζονται, παρακαλώ, τα παιδιά των κατηχητικών του Δηλόφου, της Αγίας Παρασκευής και του Αγίου Νικολάου και του Αγίου Γεωργίου. Μια μάνα ζούσε κάποτε σε σπίτι φτωχικό. Είχε παιδάκια τέσσερα, τρεις κόρες και ένα γιο. Χελών, αράχνη, μέλισσα, σκατζόχυρος, αυτά είχανε τα ονόματα τα τέσσερα παιδιά. Η μάνα ξενοδούλευε να θρέψει τα παιδιά για να τα ζήσει έπλαινε τα ξένα σπιτικά. Μεγάλωσαν, παντρεύτηκαν και φύγαν από εκεί και έρμη η μανούλα τους έμεινε μοναχή. Μια μέρα η μάνα αρρώστησε, γριούλα τώρα πια, και αμέσως τον γείτονα φωνάζει η φτωχιά. Τρέξε καλή γείτονα στην κόρη τη μικρή, να πεις ότι αρρώστησε να έρθει να με δει. Δεν έχω πιόλου δύναμη και έχω πυρετό, πες να έρθει γρήγορα γιατί πολύ πονώ. Τρέχω και τη χελώνα σου φωνάζω στο λεφτό, περίμενε και γρήγορα μαζί της στεναρθώ. Έφυγε ο γείτονας και τρέχει σαν πουλί. Την κόρη βρίσκει και έπλανε στη σκάφη της σκεφτεί. Η μάνα σου αρρώστησε, χελώνα μου βαριά, και θέλει από σένα ναι, να βρει παρηγοριά. Τα ρούχα μου γείτονα θα πλύνω πρώτα εγώ, και σκέφτομαι στη μάνα μου μεθαύριο να έρθω. Βλέπεις έχω σιδέρωμα τον άντρα τα παιδιά, μαγείρεμα ξεσκόρισμα, ποιος θα τα κάνει όλα αυτά. Όταν τελειώσω γρήγορα στη μάνα μου θα έρθω και πες πως σκέφτομαι και εγώ την αγαπώ. Μη νοιάζεσαι χελώνα μου κι εγώ θα της τα πω, ας τρέξω στο σκατζόχυρο το γιο της το μικρό. Έφυγε ο γείτονας και τρέχει σαν πουλί, το γιο βρίσκει και κάρφωνε παλούκια στην αυλή. Η μάνα σου αρρώστησε σκατζόχυρε βαριά, και θέλει από σένα δεν να βρει παρηγοριά. Ό,τι θυμάται χαίρεται η μάνα μικριά. Εγώ φτιάχνω το φράχτη μου, δεν πάω πουθενά. Όλο στο γιο φορτώνεται, δεν έχει άλλα παιδιά. Να πάσει στις κατέρες τους, εγώ έχω δουλειά. Μη νοιάζεσαι σκατζόχυρε και κάρφωνε εσύ. Ας πάω στην αράχνη της, αυτή ίσως μπορεί. Έφυγε ο γείτονας και τρέχει στο λεπτό. Την κόρη βρίσκει και έπλε και πανέμορφο φλεχτό. Η μάνα σου αρρώστησε, αράχνη μου βαριά, και θέλει από σένα ναι, να βρει παρηγοριά. Για δες καλέ μου γείτονα και πες μου αν μπορώ στη μέση της κορούλας μου να αφήσω το πλεχτό. Μόλις τελειώσω έφτασα να δω και την γριά, γιατί έχω καλύτερα τη μάνα απ' τη δουλειά. Πέσεις να μη σκοτίζεται, περνά πολύ καλά. Τη στέλνω χαιρετίσματα και τα περαστικά. Μη νοιάζεσαι αράχνη μου και φτιάξε το πλεκτό σου. Η μέλισσα μου απόμεινε, ας πάω να τη βρω. Έφυγε ο γείτονας.
γείτονας και τρέχει σαν τρελός. Η κόρη βρίσκει ζήμονες στη σκάφη το ψωμί. Η μάνα σου αρρώστης, κορίτσι μου, η μάνα σου αρρώστησε βαριά και θέλει από σένα ναι, να βρει παρηγοριά. Η μάνα μου αρρώστησε κάθε μέρα. Πάμε καλή γείτονας. Κορίτσι μου, η μάνα σου αρρώστησε βαριά και θέλει από σένα ναι, να βρει παρηγοριά. Η μάνα μου αρρώστησε και κάθομαι εδώ. Πάμε καλέ γείτονα, κοντεύει θηλυνό. Μανούλα μου, τι έπαθες, θα πιείς ένα ζεστό. Εσύ, μάνα μου, καίγεσαι από τον πυρετό. Καλώς θα το κορίτσι μου να έχεις την ευχή. Φοβόμουν πως θα πέθαινα εδώ μέσα μοναχή. Γλυκό μέλι να γίνεται ό,τι και να κουμπάς. Κι όλους να τους σκέφτεσαι και να τους αγαπάς. Μάνα χαμογέλασε και πάει στον ουρανό. Μα η ευχή της έπιασε αυτό το δειλινό. Δεν θα σας πω τι έπαθαν τα άλλα τα παιδιά που δείξανε στη μάνα του σκληράδα και πονιά. Κουράζονται, παιδεύονται, μα δίχως προκοπή, γιατί ποτέ δεν πήρανε της μάνας την ευχή. Η κόρη της η μέλισσα πετά ο ημερής κι αν θες έλα στον κήπο μου να δεις και να χαρείς. Έχω μικρόφωνο πέρα. Πάρε, είσαι καλά. Πάρε μου και τα μάτια σου, Κώστα. Ένα, δύο. Τι λες? Thank you.